Γεια σας. Με λένε Μάνο και θέλω να γίνω ψυχίατρος. Θέλω να ακολουθήσω αυτό το επάγγελμα γιατί ως ψυχίατρος αγγίζει τις ψυχές των ανθρώπων. Αλλάζει την κοσμοθεωρία τους. Και με κάθε άνθρωπο που αλλάζεις, αλλάζει τη ζωή για τους φίλους του, για την οικογένειά του και για τους συναδέλφους του. Κάνεις λίγο καλύτερη την κοινωνία. Είναι ένα πολύ ισχυρό κίνητρο για να ακολουθείς αυτόν τον κλάδο. Όμως υπάρχει κάτι που ανέκαθεν με προβληματίζει. Αυτό είναι ο κοινωνικός στιγματισμός που βιώνουν τα άτομα με ψυχικές ασθένειες. Σίγουρα κάποιοι από εσάς βιώνετε αυτό το στιγματισμό και κάποιοι άλλοι δεν το έχετε σε τίποτα να στρέψετε το δάχτυλό σας προς τους υπόλοιπους. Δεν είμαι ειδικός. Δεν μπορώ να σας μιλήσω για τα συμπτώματα, δεν μπορώ να σας μιλήσω για τους τρόπους θεραπείας, ούτε μπορώ να σας μιλήσω για το πώς γίνεται η διάγνωση. Μπορώ όμως να σας πω ότι το θέμα σίγουρα σας αφορά, αφού το 60 με 70% των Ελλήνων σε κάποια φάση της ζωής του νοσεί από κατάθλιψη. Ενώ αθρηστικά από οποιαδήποτε άλλη ψυχική νόσο, ένας στους τέσσερις. Είναι ένας άνθρωπος σε κάθε οικογένεια, είναι 50 άνθρωποι σε αυτή την αίθουσα. Μπορώ να σας πω ότι έπρεπε να φτάσω 16 χρονών για να μου πει η μητέρα μου για μία συγγενή μου, η οποία είναι διπολική, γιατί φοβόταν μήπως στιγματιστούμε. Μπορώ ακόμη να σας πω ότι η πρώτη κοπέλα που ερωτεύτηκα είχε κάνει 2 απόπειρες αυτοκτονίας και ήταν απλώς συντριπτικό. Ο άνθρωπος για τον οποίο νοιάζεται τόσο πολύ να αυτοτραυματίζεται και να θέλει να τελειώσει τη ζωή του. Και όταν ζητούσε από τη μητέρα της να ξεκινήσει ψυχοθεραπεία, εκείνη δεν της το επέτρεπε. Γιατί πίστευε ότι για να κάνεις ψυχοθεραπεία πρέπει να είσαι τρελός για δέσιμο, να μην μπορείς να λειτουργήσεις εκτός ψυχιατρικής κλινικής για καθόλου. Έτσι, για όλη της τη σχολική ζωή, κουβαλούσε αυτό το βάρος με μόνη βοήθεια τους φίλους της. Όταν κάποια στιγμή έφυγε από το νησί και ξεκίνησε ψυχοθεραπεία, διαγνώστηκε με κατάθλιψη. Γιατί να πρέπει να συμβαίνει αυτό? Δεν μπορούμε να δεχτούμε αυτούς τους ανθρώπους, δεν μπορούμε να κάνουμε το διαφορετικό να ανθίσει, αντί να το περιθωριοποιούμε και να το καταπιέζουμε. Είμαστε τόσο ψυχροί και τόσο αδιάφοροι, ώστε να μην μπορούμε να δούμε τα πράγματα από μια διαφορετική οπτική γωνία. Γιατί αυτοί είναι που φέρουν, όχι εμείς. Εμείς μπορεί να βλέπουμε κάποια ιδιότροπη συμπεριφορά, αλλά αυτό που συμβαίνει μέσα τους και συμβαίνει καθημερινά, τους συνθλίβει. Μήπως θα έπρεπε να κάνουμε κάτι γι' αυτό? Με ένα υποστηρητικό περιβάλλον, τόσο οικογενειακό, όσο και ευρύτερα κοινωνικό, αυτοί οι άνθρωποι όχι μόνο θα μπορούσαν να λειτουργούν κανονικότατα, αλλά να διαπρέπουν. Γιατί πόσοι καλλιτέχνες στην ποίηση, στη μουσική, δεν έχουν βγάλει απίστευτη ομορφιά μέσα από τον πόνο που έχουν στην ψυχή τους. Τώρα θα ήθελα να κάνω μια παράκληση. Προς τους γονείς, ακούστε τα παιδιά σας. Και να μην έχουν κάποιο ψυχικό στίγμα, η ψυχοθεραπεία θα τα βελτιώσει. Προς κάθε έναν από εσάς και προς όλη την κοινωνία. Μην κρίνετε ανθρώπους πριν να τους γνωρίσετε. Και οι ψυχασθενείς είναι άνθρωποι. Άνθρωποι με φίλους, άνθρωποι με όνειρα, άνθρωποι με αδυναμίες. Όπως όλοι μας. Και μια τελευταία παράκληση. Πριν χειροκροτήσετε, αφήστε λίγα δευτερόλεπτα στους εαυτούς σας και σκεφτείτε. Σκεφτείτε τόσο αυτά που σας είπα εγώ, όσο και αυτά που ακούσατε από τους προηγούμενους ομιλητές. Γιατί πραγματικά αποτελούν πηξίδες πλεύσης.